Θα σε καλησπέρισω. Εγώ, όπως βλέπετε, είμαι ο Αφιζέτας και είμαι διαφημιστής μοτοσυκλετών. Θέλω να σας διαφημίσω σήμερα μια Vespa κατασκευής 2005 και μόνο που θα το δείτε θα τρελαθείτε, θα τρέξετε κατευθείαν στα μαγαζιά να το αγοράσετε. Όταν λέω να το αγοράσετε θα τρέξετε. Έλατε κοντά να σας το δείξουμε. Τράβα παρακαλώ τη Vespa κάπου κάτω. Τράβα να τα δείτε. Τράβα και να μιλήσουμε. Έτσι τράβα. Σίγουρα τα φανάρια. Μπράβο, έτσι. Εντάξει. Αυτή είναι η λεγόμενη Vespa. Τη διαφημίζουμε. Καθρέφτες. Είναι πάνω φυσιός, όπως βλέπεις εδώ πέρα. Το κοντεράκι μας έχει απλώς ένα προβληματάκι. Είναι για να το μηδενίσω, τράβω λίγο το κοντέρ να το δείτε. Εδώ. Η Vespa. Εδώ πέρα. Περιέχει κοκακόλα δωρεάν. Όπως βλέπετε εδώ, έχει μερικές σούσκες για τις λακκούβες. Δεν είναι σκουριασμένο, το χρώμα είναι πέρλα. Σκουριασμένο πέρλα λέγεται αυτό. Ευχαριστώ για τα νέα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, είναι μόνο η μοναδική τιμή που μπορείτε να τρελαθείτε 15.000 ευρώ. Μην το χάσετε. Σου λέω, είναι μια Vespa, δεν τρέχει πάνω από 30 χιλιόμετρα, για να μην σκοτωθείτε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.